Καλημέρα ή καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο Να Μιλάς. Ονομάζομαι Μικέλα Καϊκάρη και όπως φαίνεται και από τον τίτλο του βίντεο, σήμερα θα ήθελα να αναφερθούμε λίγο στο νέο επικοινωνιακό όπλο που προστέθηκε στην φαρέτρα των ειδικών για τη μείωση της διασφοράς του COVID, τον όρο συνείδηση. Κατά καιρούς, καθ' όλη τη διάρκεια της πανδημίας, ακούσαμε πολλές ορολογίες των κοινωνικών και ανθρωπιστικών επιστημών να πέφτουν στην επικοινωνιακή κονίστρα αντιμετώπισης του κορονοϊού. Προσωπική και κοινωνική ευθύνη, σεβασμός, ηθική και τώρα μπήκε στο παιχνίδι φυσικά και η συνείδηση. Τους δύο πρώτους όρους, την κοινωνική και την προσωπική ευθύνη, τους κάψαμε λόγω πολύ συχνής και αλόγιστης χρήσης. Ουσιαστικά μας κούρασαν. Κούρασαν ακόμα και τους πιο ηθικά εξελιγμένους πολίτες. Ίσως στην αρχή να ήταν και πιασάρικες γιατί απευθύνθηκαν στο γνήσιο ελληνικό φιλότιμο. Αλλά μετά απλά αποδυναμώθηκαν. Δεν έχουν το πρώτο αντίκτυπο που είχαν. Όπως λέει και ο λαός μας, και πολύ καλά κάνει και το λέει, το πολύ το κύριε Λέισον το παριέται και ο παπάς. Και εμείς κάπου εκεί το χάσαμε το παιχνίδι. Τι σημαίνει όμως προσωπική και κοινωνική ευθύνη, γιατί έχασαν τη δύναμή τους. Στην ηθική δεν ξέρω αν θα ασχοληθώ, αλλά στη συνείδηση θα φτάσουμε λίγο αργότερα, ακολουθώντας πιστά την χρονική σειρά που ακολουθήθηκε επικοινωνιακά για την επιχειρηματολογία του κράτους έναντι των όχι και τόσο υπεύθυνων πολιτών, όπως αυτοί ορίζονται από δημόσιους και κρατικούς λειτουργούς. Και θα το αφήσω εκεί. Η ευθύνη από μόνη της δημιουργεί πολύ βαριά συναισθήματα. Το άκουσμά της ίσως προκαλεί και δέος. Έχει συνδεθεί με την υποχρέωση και έχει μέσα της ίσως και κάποιον υπόγειο τιμωρητικό χαρακτήρα. Όταν, για παράδειγμα, λέω ότι εγώ έχω την ευθύνη σου, ουσιαστικά καλούμε να διαχειριστώ πέραν των δικών μου τις δικές σου σκέψεις, επιλογές, αποφάσεις και να σε προστατεύσω ακόμα και από αυτές. Αν δεν το κάνω ή αποτύχω σε αυτό το εγχείρημα, τότε οι ευθύνες, οι συνέπειες, δεν πέφτουν σε σένα, πέφτουν κατά κύριο λόγο σε μένα που απέτυχα. Και κάπως έτσι δημιουργούνται και κάποια ενοχικά σύνδρομα, που κατά την άποψή μου είναι το μόνο που μας λείπει σε αυτή τη φάση της ζωής μας. Όπως είπαμε λοιπόν, η ευθύνη είναι μια βαριά λέξη, η οποία απευθύνεται σε ώριμους ανθρώπους που να μπορούν να την αντέξουν. Σε μια κοινωνία όπου η πλειοψηφία των πολιτών, αλλά και το ίδιο το κράτος, διαχρονικά, ψάχνουμε διαρκώς για εξυλαστήρια θύματα και τις ευθύνες τις πετάμε δεξιά και αριστερά, λες και είναι μπαλάκι του πινκ-πονκ, πραγματικά αναρωτιέμαι γιατί ακούστηκε μια τέτοια λέξη. Επιπλέον, όταν επαναλαμβάνεται διαρκώς και σε όλους τους τόνους, είναι αυτονόητο ότι ξυπνάνε και μηχανισμούς άμυνας σε αυτόν που το ακούει. Όπως την παλινδρόμηση, δηλαδή στην επιστροφή σε προηγούμενα στάδια και σε προηγούμενες συμπεριφορές. Αν προσθέσουμε και την αποποίηση των ευθυνών που έχει μπει τόσο βαθιά μέσα στο DNA μας, αφού ποτέ δεν φταίμε εμείς, πάντα φταίει κάποιος άλλος ή κάποιος που δεν έκανε κάτι, τότε έχουμε έναν εκρηκτικό συνδυασμό. Πόσο μάλλον τώρα. Φυσικά και δεν φταίω εγώ για τη διασπορά του COVID. Φταίει ο διπλανός μου που δεν φοράει τη μάσκα. Φταίει ο νέος που πάει και συνοστίζεται. Φταίει η κυβέρνηση που δεν έχει κάνει κάτι με τα μέσα μαζικής μεταφοράς ή και τα σχολεία. Φταίνει οι κυβερνήσεις γενικώς που δεν δίνουν κονδύλια για να κάτσει ο άλλος στο σπίτι του και να προστατευτεί από τον COVID. Φταίει ο ίδιος ο ασθενής που πήγε γυρεύοντας και κόλλησε. Φταίει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας που δεν τα έκανε νωρίτερα, δεν δήλωσε πανδημία. Φταίνει οι λοιμοξιολόγοι που εισηγούνται μέτρα. Φταίνει οι γιατροί και οι ερευνητές που δεν έχουν βγάλει φάρμακο. Τέλος πάντων, δεν φταίω εγώ, φταίνε όλοι οι υπόλοιποι. Και τα μπαλάκια λοιπόν εκτοξεύονται από όλες τις πάντες. Οι πολίτες κατηγορούν το κράτος τους πολίτες και αν βγάλουμε ποτέ άκρη, να μου τρυπήσετε τη μύτη. Η απόδοση δε των ευθυνών έχω την αίσθηση ότι έπρεπε να γίνεται μετά το πέρας της κρίσης.
όχι προκαταβολικά. Δεν μπορούμε να ρίχνουμε δηλαδή το φταίξιμο σε συγκεκριμένες κοινωνικές ομάδες, παραδείγματος χάρη στους νέους, τι έχουν ακούσει και αυτοί πια, την ώρα που δεν έχουμε αποδεχτεί εμείς οι ίδιοι τις δικές μας ευθύνες. Τι περιμένουμε δηλαδή ότι θα κάνει η στοχοποιημένη ομάδα? Λυπάμαι, αλλά και συγκεκριμένα για τους νέους, τους μεγαλώνουμε και τους γαλουχούμε εμείς οι μεγαλύτεροι, σε συνεργασία με την παιδεία και τη μόρφωση που λαμβάνουν από το κράτος. Μήπως έχουμε κι εμείς λοιπόν ευθύνη τη συμπεριφορά τους, λέω εγώ τώρα. Και φτάνουμε λοιπόν στην πιο πρόσφατη λέξη, αυτήν της συνείδησης. Ίσως ο πιο πετυχημένος όρος που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί, αν είχε χρησιμοποιηθεί εξ αρχής, μόνο που υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι και σε αυτόν. Όλοι γνωρίζουμε τη λέξη. Αλλά ποιοι μπορούν να την ορίσουν εκτός από τους ειδικούς ή τους πιο ψαγμένους και τους πιο προβληματισμένους πολίτες? Άρα δεν απευθυνόμαστε στην πλειοψηφία. Η συνείδηση έχει να κάνει με την επίγνωση του καθενός μας για τον ίδιο του τον εαυτό, αλλά και για την θέση που έχουμε ως μέλη μιας κοινωνίας. Δηλαδή, την επίγνωση που έχουμε της αλληλεπίδρασης των πράξεών μας, τόσο στον εαυτό μας, όσο και στο ευρύτερο κοινωνικό περιβάλλον μας. Προσπαθώ, λοιπόν, απεγνωσμένα, εδώ και πολύ καιρό να καταλάβω, γιατί η παγκόσμια επικοινωνιακή στρατηγική, όχι μόνο στην Ελλάδα, δεν το έχουμε αποκλειστικότητα, παγκοσμίως, ακολουθεί το χιλιοπεγμένο σενάριο του καλού και του κακού αστυνομικού. Δηλαδή, μέχρι τώρα στοχοποιούνται εναλλάξ κοινωνικές ομάδες, οι οποίες έχουν έλλειψη κοινωνικής και προσωπικής ευθύνης, είναι ανήθικες και προφανώς τώρα είναι και ασυνείδητες και είναι ένοχες για τη διασπορά του ιού. Όλα αυτά τα λέει ο κακός αστυνομικός. Μέχρι προχθές που πήρε τον λόγο ο καλός αστυνομικός, ο οποίος μετά από 9 ολόκληρους μήνες ανελαίτης ψυχικής πίεσης και ψυχολογικής βίας και βομβαρδισμού κατηγοριών και ευθυνών, αλλά και διχασμού του κοινωνικού συνόλου ανάμεσα σε όλες τις ηλικιακές και κοινωνικές ομάδες, έρχεται τώρα λοιπόν να μας ηρεμήσει και να μας βάλει σε μια κατάσταση περισυλλογής, σε διαδικασία ενδοσκόπησης και αυτογνωσίας. Το γνωστό, να σε κάψω Γιάννη, να σε αλείψω Λάδι. Θα ήταν καλό πριν την χρήση οποιοδήποτε ψυχολογικού όπλου για την επίτευξη του στόχου, ο οποίος είμαι σίγουρη ότι είναι ο περιορισμός της διασποράς του COVID, να ζητηθεί και η συμβολή των αντίστοιχων επιστημών, όχι μόνο των επικοινωνιολόγων. Η ψυχολογία του Κοσμάκη δεν είναι παιχνίδι ή εργαλείο για να χρησιμοποιείται για την επίτευξη στόχων. Ο κόσμος έχει πλέον σαστήσει, έχει διχαστεί, έχει χάσει τη συνοχή του, γιατί κάποιοι αποφάσισαν να στοχοποιήσουν και να κατηγοριοποιήσουν το κοινωνικό σύνολο. Υπάρχει όμως ακόμα χρόνος. Υπάρχει χρόνος για να διορθώσουμε τα λάθη. Υπάρχει τρόπος για να ενωθεί και πάλι ο κόσμος και να μπορέσουμε όλοι να αναλάβουμε τις ευθύνες μας και να αναλάβει και το ίδιο το κράτος, η ίδια η πολιτεία, τις δικές της ευθύνες, χωρίς να βγάζει τον εαυτό της άμυρη ευθυνών. Αυτή η μάχη μπορεί να κερδιθεί μόνο με συλλογική προσπάθεια. Και όταν λέω συλλογική, εννοώ την πολιτεία μαζί με όλους. Είτε είναι υπεύθυνη, είτε είναι ανεύθυνη, είτε είναι ηθική, είτε είναι ανήθικη, είτε είναι συνειδητοί πολίτες, είτε είναι ασυνείδητοι. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερη ικανότητα για να διχάσεις τον κόσμο. Υπάρχει όμως η δυνότητα για να μπορέσεις να τους ενώσεις όλους. Ευελπιστώ ότι αυτή θα είναι η καινούργια επικοινωνιακή στρατηγική που θα ακολουθήσουν όλοι πάνω στον πλανήτη. Μήπως μπορέσουμε και καταφέρουμε και εξοντώσουμε αυτήν την απειλή που απειλεί να μας εξοντώσει.
Ευελπιστώ να σας έδωσα λίγο το δικό μου στίγμα και τη δική μου άποψη αναφορικά με τους ψυχολογικούς όρους που χρησιμοποιούνται. Πραγματικά θέλω να διαβάσω και τα δικά σας σχόλια από κάτω και φυσικά υπάρχουν όλοι οι τρόποι επικοινωνίας στο site. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να περάσετε μια υπέροχη μέρα σε ό,τι και αν κάνετε και θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ.